Καλησπέρα, Μιτσάς εδώ. Μιτσά εσένα. Θα παίξουμε λίγο πάλι, λίγο ARK. Ωραία, πάμε να πάρουμε λίγο τα πράγματά μας. Τα πήραμε, ωραία. Πήραμε, έχουμε. Έχεις αφήσει καθόλου κρέας να κάνουμε κανένα tame? Ωραία, έχει. Μόνο 3 κρέατα εκεί. Άλλα 2 εδώ. Έχουμε δέρμα, ωραία, έχουμε δέρμα. Να φτιάξουμε ένα κρεβάτι, καλό αυτό. Ωραία. Ναι, να μην μας πονάει όπου να είναι. Ναι, όπου να είναι. Εδώ. Οκ, εντάξει. Σιγά είναι και κάτι αυτό. Πεινάει. Ναι, πεινάει. Είναι καθόλου κρέατος. Όχι, δεν έχουμε. Ψημένο. Πρέπει να δω άμα όμως έχουμε όμο κρέας, θα μπορούμε να το ψήσουμε. Ωραία. Ας τον ντόντο που φέρω τον ντόντο μαζί μου. Τώρα, ξύλα δεν έχουμε. Χωρίς ξυλία που πάμε να ψήσουμε. Θα πεθάνουμε από την πείνα εμείς τώρα. Θα γελάμε. Έλα εσύ, περιμένε κάπου να είσαι. Πήραμε level. Μεγάλο. Αυτό που κολλά το χειριστήριό μου σπάει τα νεύρα. Έλα γάμο. Παιδιά, sorry που βλέπετε κάνει ό,τι να είναι.